Ετοιμαστείτε τώρα να πάρουμε όλοι μαζί μαθήματα ανθρωπισμού, αλληλεγγύης και αγάπης από μια καθαρίστρια. Από έναν άνθρωπο με μεγαλείο ψυχής που, αδειάζοντας ένα καλαθάκι αχρήστων πριν από 18 χρόνια, βρήκε μια εφημερίδα που της άλλαξε τη ζωή. Σε μια σελίδα ο τίτλος «Ο Αλέξανδρος παραμένει στα αζήτητα λόγω της αναπηρίας του» την καθήλωσε. Επρόκειτο για ένα μωρό που βρέθηκε παρατημένο στην είσοδο μιας πολυκατοικίας και ήδη νοσηλευόταν στο πέδον με παραλυσία των κάτω άκρων. Η κυρία Μέρη είχε ήδη 3 παιδιά και ήδη δυσκολευόταν να τα ζήσει. Το μεγαλείο της ψυχής της όμως ξεπερνά στα σημεία τα τεχνικά ζητήματα. Τρέχει στο πέδο να δει αυτό το παιδάκι, για το οποίο δεν νοιαζόταν κανείς. Ποιος να υιοθετήσει ένα παιδί με παραλυσία? Και εκεί συναντήθηκαν 2 ψυχές που ήταν γραφτό να διανύσουν το δρόμο της ζωής μαζί. Η μια αγκομαχώντας τα μεγάλα εμπόδια και ο άλλος σέρνοντας τα χολά του ποδαράκια στις δύσκολες στροφές. Η κυρία Μέρη, η καθαρίστρια με τα 3 παιδιά, αφιέρωσε τη ζωή της σε ένα άγνωστο, ανάπηρο παιδί. Σήμερα ο Αλέξανδρος είναι 18. Και η κυρία Μέρη αρκετά μεγάλη για να συνεχίσει να μπορεί να τον σηκώνει στα χέρια κάθε μέρα όπως κάνει τόσα χρόνια. Και αγωνιά για το τι θα γίνει στο μέλλον. Αγωνιά για το ποιος θα σταθεί σε αυτό το παιδί όταν η ίδια δεν θα μπορεί. Αναζητά οποιονδήποτε βιολογικό συγγενή για να του εναποθέσει το ακριβό της δώρο, το παιδί της ψυχής της. Αλλά παράλληλα, κάνουμε και μια ακόμη αναζήτηση απόψε. Ψάχνουμε μια γυναίκα που με κίνδυνο να απολυθεί από το νοσοκομείο που εργαζόταν ως τραπεζοκόμος 17 χρόνια πριν, στήριξε την κυρία Μέρη τότε που οι δυνάμεις της έδειχναν να την εγκαταλείπουν. Τότε που άρχισε να καταραίει. Αυτός ο ξεχωριστός άνθρωπος, που είναι πολύ μεγάλη μου τιμή που θα γνωρίσω απόψε, η κυρία Μέρη Μαύρου, είναι κοντά μας. Εγώ έπρεπε να σας φέρω, Λουλούδια. Από μένα, με πολύ αγάπη. Εγώ έπρεπε να σας προσφέρω, Λουλούδια. Είμαι τόσο συγκινημένη ήδη και εγώ και το κοινό μου και το κοινό μου από το σπίτι, πραγματικά, καθίστε παρακαλώ, που έχουμε έναν άνθρωπο σαν και εσάς απόψε στην εκπομπή. Δεν έχω λόγια, πραγματικά τα λόγια μου είναι πάρα πολύ λίγα. Αυτή η γυναίκα έπρεπε να είναι στη θέση μου. Εδώ που είμαι εδώ. Εάν υπάρχει Νόμπελ μάνας, πρέπει να της το δώσουνε. Δεν έχω λόγια. Πραγματικά τα λόγια μου είναι πάρα πολύ λίγα για να εκφράσω αυτά που θέλω, που σας αξίζουν, που είναι μια ιστορία τα δικαιούστε. Αυτή του παιδιού που πραγματικά αυτό είναι ο στόχος, να τη βγάλουμε προς τα έξω, να ακουστεί, γιατί το παιδί είναι χωρίς ρίζες αυτή τη στιγμή, χωρίς γονείς. Εγώ φυσικά στέκομαι σαν μητέρα κοντά στο παιδί τόσα χρόνια, 18 Φυσικά χρόνια. Στέκεστε. 18 χρόνια και έχετε περάσει διαπυρός του σιδήρου. Πόσες φορές μόνο κοντέψετε να το χάσετε στα χειρουργεία? Σίγουρα. Ήσασταν ο μοναδικός άνθρωπος που ήταν πάνω από το κεφάλι του. Θα τα πούμε όμως όλα αυτά. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι πραγματικά να βάλουμε το επιμήθειο της απόψινής ιστορίας, ότι αναζητούμε τις ρίζες αυτού του παιδιού. Μήπως ευαισθητοποιηθεί η βιολογική μητέρα, η οποία πραγματικά δεν ξέρει και να θέλει πού να αναζητήσει το σπλάχνο της, με τα όποια προβλήματα κουβαλάει αυτό το παιδί. Και σήμερα θα της δώσουμε αυτή τη δυνατότητα, με τη δική σας παρουσία εδώ, με το να εξιστορήσετε όλα αυτά που έχετε να πείτε, αλλά κυρίως
αυτό που θα συμβεί απόψε, κυρία Μαύρο, επιτρέψτε μου, είναι να μας διδάξετε. Με μια διδαχή που ομοιά της δεν νομίζω ότι έχουμε ξαναζήσει το Πάμε Πακέτο. Γιατί ένας άνθρωπος που βγάζει δύσκολα το μεροκάματο, που έχει 3 παιδιά να θρέψει στο σπίτι, με δουλειές, με μεροκάματο δύσκολο που απαιτεί να είστε εκεί όλη μέρα καθαρίζοντας γραφεία και τουαλέτες και τα μην τα λέω. Τώρα τα ζείτε, τα ξέρετε καλά. Να αφιερώσει τη ζωή του σε ένα παιδί, σε ένα μωρό που δεν ήξερε μέχρι χθες. Είναι, τι να πω, είχατε θεία φωνή εκείνη τη στιγμή, είχατε έμπνευση, δεν ξέρω, πώς νιώσατε. Θέλω να μου περιγράψετε το περιστατικό με την εφημερίδα. Ναι. Δίκη, εγώ εργαζόμουν σε γραφεία, κάποια γραφεία. Ως καθαρίστρια. Ως καθαρίστρια. Μάλιστα. Σε ένα καλαθάκι ενός υπαλλήλου βρέθηκε μία εφημερίδα, η οποία ήταν καθαρή. Εγώ την πήρα και πήγα στο σπίτι και κάθισα να φάω. Ήταν αργά το βράδυ, 10:30, 11 η ώρα έφτασα στο σπίτι μου, γιατί εργαζόμουν 5 με 10. Καταλαβαίνω. Και άνοιξα την εφημερίδα και διάβασα αυτό το μονόστιλο, το οποίο έγραφε ότι ο μικρός Αλέξανδρος είναι μόνος του στο νοσοκομείο και λόγω της πάθησής του δεν ανταποκρίνεται κανένας ώστε να το πάρει και να το βοηθήσει. Αυτό εμένα εκείνη την ώρα με συγκλώνησε πραγματικά ως άνθρωπο, ως μητέρα, ως γιαγιά και άνοιξε η γη και με κατάπιε. Σας το λέω στην κυριολεξία όπως το ένιωσα εκείνη την ώρα. Σας ευχαριστώ. Και πραγματικά βλέποντας με θαμπά μάτια λίγο περίληψη από το κείμενο, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, σας λέω, αυτό μου έχει καθίσει μόνο στο μυαλό. Να φαντάζεστε ένα παιδάκι, ένα μωράκι 3 μηνών, παράλυτο, χωρίς κανένα ενδιαφέρον, μόνο του αβοήθητο, πεταμένο σε μια γωνίτσα ενός νοσοκομείου ψυχρού και απρόσωπου. Μπορεί να είχε την περιποίηση των γιατρών και εκείνα, καμία σχέση. Η ανθρώπινη σχέση της μητέρας, των δικών του ανθρώπων. Έτσι, πάντα ξέρουμε ότι τα παιδάκια και μεγάλους και μικρούς μόνο η αγάπη τα βοηθάει τα παιδάκια και να μεγαλώσουν και να ιαθούν. Τίποτα άλλο. Μόνο η αγάπη, την οποία δεν είχε. Άλλο το ενδιαφέρον, το ιατρικό και άλλο η αγάπη. Αυτό του έλειπε του μικρού Αλέξανδρου. Αυτό που ο Θεός σας έστειλε να το αναπληρώσετε εσείς. Αυτό ευχαριστώ την Παναγία που οδήγησε τα βήματά μου σε αυτό το παιδί, γιατί πραγματικά ήταν το κάτι άλλο. Όταν πήγα στο νοσοκομείο την άλλη μέρα που πήρα τηλέφωνο... Κατευθείαν εσείς κινητοποιηθήκατε και είπατε εγώ αύριο θα πάω να το ψάξω. Ναι. Πήρα τηλέφωνο και μου λένε μπορείτε να έρθετε στο νοσοκομείο παιδών με την ταυτότητά σας για να το δείτε. Πήρα την κόρη μου κατά το απόγευμα και πήγαμε στον παιδόν, έγινε όλες αυτές. Δεν χάσατε ούτε ώρα. Όχι, καθόλου. Νόμιζα ότι ήταν ένα δικός μου άνθρωπος που με περίμενε εκείνη την ώρα. Μήπως ήταν τελικά, μήπως ήταν ένα ραντεβού που έπρεπε να γίνει. Έτσι, όπως τα λες Βίκη μου. Έτσι το λες Βίκη μου, όπως τα λες, έτσι ήταν πραγματικά. Όπως τα λες πραγματικά. Όσο κάνω αυτή την εκπομπή 10η χρονιά τώρα και με όλα αυτά που βλέπω εδώ, έχω καταλήξει στο ότι δεν υπάρχει τυχαιότητα στα γεγονότα. Όχι. Είναι κάποια πράγματα είναι γιατί πρέπει να συμβούν. Έτσι. Το θέμα είναι να μπορέσεις να το αποδεχτείς αυτό το πράγμα και να το δεις. Να έχεις τα μάτια σου ανοιχτά, το μυαλό σου ανοιχτό, την καρδιά σου, ώστε να δεχτείς και να αποδεχτείς το μήνυμα αυτό. Και το σήμα. Και να πας εκεί που σε καλεί. Έτσι ακριβώς. Και πάτε λοιπόν με την κόρη σας και βλέπετε ένα μωράκι. Ναι, με πήγανε στο δωματιάκι, βλέποντάς το από το τζάμι Βίκη μου, ήταν ένας άγγελος. Μόλις γυρίζει και με βλέπει το κεφαλάκι του, στο αυτό, σήκωσε τα χεράκια του έτοιμο να πετάξει. Ανοίγοντας μπήκα μέσα, γιατί είναι αυτά μικρά τα μποξεράκια, στο κρεβατάκι, σας το λέω σαν να το ζω αυτή τη στιγμή. Τα χεράκια του πετάγανε και τα ματάκια του λάμπανε. Ήθελε μια ζεστή αγκαλιά, ήθελε ένα άγγιγμα, ήθελε το κάτι να σφιχτεί επάνω σε έναν άνθρωπο που ίσως το θεωρούσε κάτι ότι θα του προσφέρει στη ζωή. Εκείνη ήταν πραγματικά το πήρα με δακρυσμένα μάτια κι εγώ, το πήρα στην αγκαλιά μου. Και η κίνησή του που έκανε, επιτρέψτε μου να την περιγράψω, μου βγάζει τα γυαλιά, όπως αφού και το... Πόσο ήταν το μωρό τότε? Το μωρό τότε ήταν γύρω 10 μηνών. Μάλιστα. 10 μηνών. Γιατί οι γιατροί όταν βρέθηκε το αξιολόγησαν ότι ήταν 3 μηνών τον Αύγουστο. Μάλιστα. Εγώ πήγα το Μάρτι. Ναι. Εκεί. Ήταν 10 μηνών. Ένα μωράκι δεν είχε χρονίσει καν. Πολύ μωρό της αγκαλιάς. Έτσι.
και μου βγάζει τα γυαλιά και τα πετάει στο κρεβατάκι του και βυθίζει τα μάτια του τώρα, και με κοιτάει Μαύρο? κατάματα. Όχι όπως σας κοιτάω εγώ, αλλά τι είναι αυτό το βλέμμα, αυτό τον ηλεκτρισμό που πήρα. Τη συνάντηση που περίμενε. Ένα τέτοιο πράγμα μας περιγράφεται τώρα. Και σκύβει εδώ στο λαιμό μου, αυτό το λέω και το ξαναλέω, και μου δίνει ένα φιλί στο λαιμό, που εκείνη την ώρα ήταν το κάτι συγκλονιστικό. Ήταν το που δεν μπορώ να το περιγράψω. Εκείνη την ώρα πραγματικά λύγησα και είπα, Παναγία μου, βοήθησέ με να είμαι πλάι του. Αυτό υποσχέθηκα και το έκανε έτσι νοερά, δηλαδή στην Παναγία να με βοηθήσει, να είμαι κοντά του και να είμαι πλάι του. Και πραγματικά ευχαριστώ την Παναγία που όλα αυτά τα χρόνια, 18 χρόνια είμαι κοντά του. Αυτό με βοηθάει και μου δίνει δύναμη και πίστη. Αυτό... Τι να σας πω, είστε μεγάλο μάθημα για μας σήμερα, για όλους εμάς. Είστε ένα σπουδαίο μάθημα και σας ευχαριστώ πολύ που μας το δίνετε και δεν είναι τυχαίο το ότι ήρθα απόψε εδώ. Ούτε αυτό είναι τυχαίο. Ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Γιατί όσο ήταν πιο μικρό και ανηλικό, δεν μπορούσα να ζητήσω τη βοήθειά σας και αυτό. Τώρα που ενηλικιώθηκε. Έτσι, ακριβώς τώρα έκλεισε και αυτός ο κύκλος και πάμε για τον επόμενο, κυρία Μαύρου. Και αυτό τον κύκλο τον κλείσατε μόνοι σας με πολύ μεγάλη επιτυχία, με πολύ μεγάλη προσπάθεια, με υπέρβαση του εαυτού σας, με υπέρβαση των δυνατοτήτων σας. Έτσι. Πόσο δύσκολο ήταν αυτό που περάσατε. Θέλω να μου πείτε πόσα χειρουργία έκανε το παιδί, πόσες φορές κινδύνεψε, πόσες φορές νιώθετε να χάνετε το κουράγιο σας και την πίστη σας το ότι θα τα καταφέρετε. Πάρα πολλές φορές, Βίκη μου, γιατί εγώ φυσικά όταν το είδα το παιδί δεν ήξερα από τι υπάρχει και τα λοιπά. Δεν σας είπαν εκεί από το παιδί? Ναι, πείτε μου, σας διακόπτω, συγγνώμη. Όση ώρα είχα το παιδί στα χέρια μου και τα λοιπά, εντάξει, πίσω όμως η προϊσταμένη τα έβλεπε όλα αυτά, γιατί δεν μπορούσε να αφήσει ένα παιδί μόνο του. Μετά με κάλεσε μέσα, αφού το άφησε στο κρεβατάκι του κλπ. Σας κάλεσε στο γραφείο της? Ναι, και μου λέει, κυρία Μαύρου, αυτό που είδαμε δεν το έχουμε ξαναδεί να το νιώθει ο μικρός Αλέξανδρος με τις άλλες μητέρες που πήγαιναν και το έβλεπαν που είχαν τα παιδιά τους στο νοσοκομείο. Μήπως είστε συγγενικό πρόσωπο? Και λέω, όχι προϊσταμένη μου, και μάλιστα κρατούσα την εφημερίδα μαζί μου, γιατί ήταν το μόνο αποδεικτικό στοιχείο για μένα εκείνη την ώρα. Μου λέει, τι σκέφτεστε να κάνετε? Λέω, δεν ξέρω προϊσταμένη μου τι θα κάνουν τις δυνάμεις μου και εγώ είμαι εργαζόμενη. Δεν ξέρω τι με γενέστε. Εγώ παρακάλεσα μόνο την Παναγία να με βοηθήσει να είμαι κοντά του. Και θέλω παρακαλώ να μου επιτρέψετε να έρχομαι κάθε μέρα με τις δυνατότητες που έχω, με τη δύναμη που έχω, το χρόνο που μπορώ να διαθέσω κι εγώ, να έρχομαι να τα βλέπω, να του κρατάω συντροφιά. Μου λέει, κυρία Μαύρου, η πόρτα είναι ανοιχτή για σας. Αυτό μου είπε. Και το κάνατε? Λέω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ξεκινήσατε από την επόμενη μέρα? Και ξεκίνησα από την επόμενη ημέρα και πήγαινα το μεσημέρι. Και αυτό δεν σταμάτησε 18 χρόνια, έτσι? Για τις οικογενειακές υποχρεώσεις. Φυσικά. Και μετά τις 12.30 ώρα μέχρι τις 5 το απόγευμα. Πριν πάτε στη δουλειά σας δηλαδή? Πριν πάω στη δουλειά μου. Διαθέτατε όλο το χρόνο σας? Ναι, από το Μαρούσι πήγαινα στον Πέδον, Αγία Σοφία. Εκείνο συλλευότανε το παιδί. Και πήγαινα κάθε μέρα εκεί να το ταΐσω, να το αλλάξω, να του πλύνω, να του κρατήσω συντροφιά. Πώς ανταποκρινόταν το μωρό? Με πολύ μεγάλη λακτάρα, με περίμενε πώς και πώς κάθε μέρα. Αυτό μου το λέγανε και οι κοπέλες οι νοσοκόμες που το πρωί κάνανε την νοσηλεία. Κυρία Μέρη, σας περιμένει μέσα ο γιος σας, μου λέγανε. Έτσι τον λέγανε ο γιος σας. Ναι. Κάτι ξέραν κι αυτές. Έτσι ακριβώς, ναι. Και τότε έμαθε και τις πρώτες τους λεξούλες. Μαζί σας? Ναι, γιατί εγώ το έμαθα, ας πούμε, να λέει μπάλα το καθένα, να περιγράφουμε, να το διαβάσω παραμυθάκια. Μαζί του. Ενδιαφέρον υιοθεσίας δεν υπήρξε ποτέ? Λόγω της κατάστασής του, γιατί αν θελήσεις να το υιοθετήσεις, θα σου πούνε και το ιστορικό του παιδιού. Σωστά. Και αυτό φυσικά το ιστορικό του παιδιού ήταν πολύ επιβαρυμένο. Θα μας πείτε λίγο από τι έπαθε ακριβώς? Ναι, εγώ είπα απλώς για παραλυσία. Δεν γνώριζα τίποτα. Ναι. Και εγώ από την αρρώστια του και τα λοιπά, που είχε την πάθησή του, να το πούμε, γιατί δεν ήταν άρρωστος. Ήταν πάθηση. Ακριβώς, γεννήθηκε. Ήταν πάθηση. Ναι. Και τότε μου περιέγραψαν οι γιατροί και μου λένε ότι το παιδί πάσχει από αυτό και αυτό. Έχει δηλαδή, είναι υδροκέφαλο. Είχε και υδροκεφαλισμό? Ναι, είχε υδροκεφαλίαση, έχει υδροκεφαλίαση. Έχει βαλβίδα στο κεφάλι, βέβαια. Και έχει και μηνυνογκοκύλι. Δεν μπορείτε να την πω ιατρική. Τι επιβαρημένο. Φυσικά, εγώ δεν γνώριζα τους όρους της ιατρικής αυτής. Το μόνο που τους είπα, Βίκη μου, το παιδί είναι στα χέρια σας των γιατρών. Εγώ θα είμαι κοντά σας.
Αυτό τους έδωσε θάρρος των γιατρών. Και μου λέει, τι να σας πούμε κυρία Μαύρου, θα δείτε στην πορεία. Λέω, ό,τι χρειαστεί, εγώ θα είμαι κοντά στο παιδί. Αυτό τους είπα εγώ στους γιατρούς. Και ήσασταν. Το παιδί όσο ήταν στο νοσοκομείο των παιδών πήγαινα κάθε μέρα. Κάποια στιγμή έπρεπε να φύγει, πήγα στην κοινωνική υπηρεσία για να με γνωρίσουν. Ναι. Και λέω ότι εθελοντικά εγώ είμαι στο παιδί επάνω. Μου λένε το παιδί πάσχει έχει πολλές παθήσεις, κυρία Μαύρου και τα λοιπά. Μην δεθείτε πάρα πολύ με το παιδί, γιατί είναι δύσκολη η κατάστασή του. Θέλοντας να σας πούνε ευγενικά ότι μπορεί και να φύγει από τη ζωή. Ναι, ακριβώς, Βίκη μου, αυτό το πράγμα. Ότι μην τρέφετε πολλές ελπίδες και μηδένεστε, γιατί αυτό το παιδί μπορεί να μην ζήσει. Ναι. Από τη μεριά από τους. τα ιστορικά... Και αυτοί όφυλαν όμως να σας προστατεύσουν, γιατί ήταν πραγματικά πολύ βαρύ το ιστορικό του, το ιατρικό. Εγώ όμως, Βίκη μου, εκείνη την ώρα έπαιρνα τέτοια δύναμη από το Θεό, δηλαδή αισθανόμουν αυτή τη θεία δύναμη. Λέω, αφού με έφερε κοντά στα βήματά του, θα το στηρίξω όσο είναι. Και λέω, εγώ θα παρακαλέσω τους γιατρούς να κάνουν αυτό που πρέπει και εγώ θα είμαι κοντά τους. Δεν ξέρουμε ο καθένας πότε είναι η ώρα του. Έτσι τους είπα, Βίκη μου. Γιατί ήταν κάτι συγκλονιστικό να ξέρεις ένα παιδάκι που έστω και ό,τι παθήσεις και να έχει, κάποια στιγμή θα φύγει από τη ζωή έτσι, χωρίς να έχει γνωρίσει τους γονείς. Και χωρίς να φταίει. Και χωρίς να φταίει. Να έχει περάσει τόσα δεινά. Ευτυχώς. Μάθατε ποτέ γιατί γεννήθηκε έτσι το παιδί? Σας εξήγησε ποτέ κανείς? Ναι. Πείτε μου, σας μετά παρακαλώ. πήγε στο ΠΙΚΠΑ και μετά από το ΠΙΚΠΑ έκανα εγώ αίτηση για να το παίρνω ως φιλοξενία στο σπίτι. Φιλοξενία, ως φιλοξενία στο κάποιες μέρες, κάποια Σαββατοκύριακα, ναι, Σαββατοκύριακα κτλ. Και μετά, αφού είδαμε ότι το παιδί αισθανόταν καλά στο σπίτι και πήγαινε καλά ψυχολογικά, να το πούμε έτσι, το έπαιρνα συνεχόμενη φιλοξενία. Μάλιστα. Μετά από κάποιο διάστημα όμως, αυτό έγινε το 97 προς 98 ήτανε. Τον Σεπτέμβρη του 98, αφού το είχα πάρει στο σπίτι και το είχα συνέχεια, έπεσε σε μία υπνηλία. Πήγα ένα πρωί να το ξυπνήσω. Ναι, πήγα ένα πρωί να το ξυπνήσω και δεν ξυπνούσε με τίποτα. Εκεί πραγματικά η καρδιά μου έσπασε, δεν ήξερα τι να κάνω. Προσπαθούσα να το ξυπνήσω, το λέω στον άντρα μου, λέω το παιδί δεν ξυπνάει, Γιώργο, του λέω, κάτι έχει πάθει. Μου λέει, δεν ξέρω, μου λέει, ίσως νιστάζει περισσότερο. Αθώοι κι εμείς άνθρωποι, δεν γνωρίζαμε. Και παίρνω τηλέφωνο στο Μπέδον, Αγία Σοφία, και τους είπα το περιστατικό, μου λέει, γρήγορα φέρτε το παιδί εδώ. Έκανε εγκεφαλικό έπαθε, τι έπαθε? Όχι, Βίκη μου, ήταν, συγγνώμη, από την υδροκεφαλίαση. Αυτό είχε βαλβίδα στο κεφάλι. Και η βαλβίδα έφευγε από το κεφάλι και πήγαινε στο περιτόνιο. Μετά τα άμαθα κι εγώ αυτά, δεν τα ήξερα. Τι επιπλοκές, τι θέματα θέλει. Και αυτή βούλωσε, να το πούμε έτσι, καθημολουμένη. Ναι. Και το πήραν οι γιατροί, γιατί μετά μου τα είπανε και εμένα αυτά τα πράγματα, και μου λένε ότι έπαθε μπλοκή η βαλβίδα. Τότε ρώτησα κι εγώ τι σημαίνουν όλα αυτά, δεν ήξερα ακριβώς. Λέει το παιδί πάσχει από υδροκεφαλίαση και μια νογκοκύλη, είναι μια δύσκολη πάθηση. Γιατί το παιδί γεννήθηκε έτσι, σας εξήγησαν ποτέ τους λόγους? Ναι, εκεί το έμαθα, γιατί ερχόντουσαν οι καθηγητές και οι φοιτητές για να κάνουν το μάθημά τους. Κατανοητό. Και εκεί πραγματικά στην ανάλυση που έκαναν οι καθηγητές τους μαθητές, έλεγαν ότι αυτό είναι μια πάθηση του εμβρίου. Το έπαθε δηλαδή ως έμβριο μέσα στη μήτρα. Μέσα στην κοιλιά της μητέρας του. Το μόνο που λέγανε ότι αυτό είναι ένα στις 15.000 η περίπτωση να επιζήσει. Τι λέτε? Να επιζήσει, όχι να παρουσιαστεί. Τι λέτε τώρα? Βέβαια. Και εσείς τον έχετε 18 χρόνια στο σπίτι. Αν μου επιτρέψει να κάνω το σταυρό μου, γιατί πραγματικά αυτό το εσείς πράγμα μου επιτρέπετε να χειροκροτήσω μαζί με το κοινό μου? Το συγκλονιστικό. Ήταν κάτι... Δεν έχω λόγια. Δεν έχω τι να σας πω. Πραγματικά μένω άφωνη και πολύ λίγη. Πολύ λίγη μπροστά σας. Το λέω με όλη μου την ειλικρίνεια. Το ξέρω, Βίκη μου, πολύ και αυτό λίγη είναι... Και ξύπνησε μετά από μία εβδομάδα. Κοιμόταν, ήταν ένα φυτό. Εσείς μία εβδομάδα εκεί ακούνετε? Εγώ εκεί, από πάνω του. Δεν έκανα κάτι το θεαματικό και εκείνα, αλλά
αυτό που ήθελε το παιδί, δηλαδή αισθανόμουν σαν άνθρωπο, σαν μητέρα, ότι έπρεπε να καθίσω κοντά στο παιδί. Αυτό μου έδινε δύναμη. Είχα χρέος, Και σε εκείνον. Η ενέργεια που του δίνατε από την αγάπη σας αυτό το έβλεπα. ήταν ιαματική. Το έβλεπα πραγματικά κάθε μέρα αυτό το πράγμα. Δεν τον είχατε υιοθετήσει ακόμη. Όχι, φιλοξενία το Φιλοξενία είχα. ακόμη. Μόνο φιλοξενία και εσείς μια εβδομάδα πάνω από το κεφάλι του ακούνητη. Φιλοξενία εκεί, ναι. Εκεί ήταν που αρχίσατε να χάνετε λίγο την πίστη σας. Εκεί που γνωρίσατε την τραπεζοκόμο τότε. Μπήκε εντατική. Και εκεί έκανε τα χειρουργία το παιδί, δηλαδή βγάλανε τη βαλβίδα, αποσυμφόρηση της βαλβίδας, η οποία την είχαν βγάλει έξω, αυτό το έμι, δεν ξέρω πώς το λέγανε, αυτό το εργαλείο, που ήταν απ' έξω, με σωληνάκια, με σακουλάκια, με όλα αυτά. Μέσα στην εντατική παθαίνει λαιό, το οποίο σε μια κρίσιμη κατάσταση, επιπλοκές όλες του σώματος, γιατί το παιδί ήταν ναρκωμένο κάτω στο κρεβάτι. Εκεί μου είπαν οι γιατροί, επί 2-3 μέρες από τις 10 σχεδόν Νοέμβρη και μετά, μου έλεγαν, κυρία Μαύρου, δεν έχει το παιδί άλλη ζωή, δεν αντέχει άλλο και απόψε και αύριο θα τελειώσει κτλ. Και εκεί ήρθε ο πατήρ Αναστάσιος από την Αιρωνία, που τον κάλεσα το βράδυ, ήταν βράδυ, μεσάνυχτα, Σάββατο. Και τον φόρεξα και ήρθε και το βαφτίσαμε μέσα στην εντατική. Λέω, τώρα που το έχουμε βαφτίσει, δεν φοβάμαι τίποτα, του λέω, πάτερ. Δεν φοβάμαι τίποτα. Ήσασταν τόσο σίγουροι, το ξέρατε. Στην Παναγία. Το ξέρατε μέσα μου, ναι. Γιατί να σου πω, και την ώρα που το βάφτισα, μου βγήκε με αυτή που βαφτίζουμε, ας πούμε, όταν θέλει κάποιο. Και είμαστε κάποιο μελαγχολικοί. Του λέω, να ζήσει, να ζήσει, να ζήσει. Και όλοι φωνάζανε με μια αυτή. Να ζήσει, το λέτε και να τριχιάζω. Τι ενέργεια του δώσατε. Πραγματικά εκείνη την ώρα όλοι μηναθυρηθήκαμε. Και όλη αυτή η θετική μας ενέργεια πήγε στο παιδί. Φυσικά και πήγε. Όλο αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και την άλλη μέρα το παιδί. Την άλλη μέρα πήγα στον Πέδον, στην εντατική, για να δω κατά τις 12 η ώρα που επιτρεπότανε. Και η προϊσταμένη μου λέει, κυρία Μαύρου, σπάσανε τα μηχανήματα, σπάσανε τα μηχανήματα. Τι συμβαίνει, προϊσταμένη μου, λέω, το παιδί τι κάνει. Κυρία Μαύρου, τι να σας πω, μου λέει, δεν μπορούμε να κάνουμε πέρα. Έτσι ακριβώς, ένα θαύμα ήταν. Έγινε ένα θαύμα. Πήγα κοντά του. Το θαύμα της αγάπης έφερε κι άλλο θαύμα. Του πιάσα το χεράκι και να τρέχουν τα μάτια μου και να το σφίγγω, να το σφίγγω και έβλεπε τα μηχανήματα και δουλεύανε, δίνανε λειτουργία, τους παλμούς, τις καρδιές, τα πάντα. Ήταν συγκλονιστικό. Από εκεί και πέρα πλέον... Μας περιγράφετε απλώς ένα θαύμα αυτή τη στιγμή. Αυτά μας περιγράφετε ένα θαύμα. Αυτή η γυναίκα έπρεπε να είναι στη θέση μου. Εδώ που είμαι εδώ. Εάν υπάρχει Νόμπελ μάνας, πρέπει να της το δώσουνε. Διάβασα αυτό το μονόστιλο, το οποίο έγραφε ότι ο μικρός Αλέξανδρος είναι μόνος του στο νοσοκομείο και λόγω της πάθησής του δεν ανταποκρίνεται κανένας ώστε να το πάρει και να το βοηθήσει. Αυτό εμένα εκείνη την ώρα με συγκλώνησε πραγματικά και άνοιξε γη και με κατάπιε. Σας το λέω στην κυριολεξία όπως το ένιωσα εκείνη την ώρα. Αυτό είναι ένα στις 15.000 η περίπτωση πολύ να σπάνια, επιζήσει. Τι λέτε. Να επιζήσει, όχι να παρουσιαστεί. Τι λέτε τώρα. Βέβαια. Και εσείς τον έχετε 18 χρόνια στο σπίτι. Εκείνες τις μέρες από την αγωνία μου να πάρω το παιδί από την εντατική, ούτε νερό δεν είχα μαζί μου, ούτε τίποτα δεν είχα μαζί μου. Και άρχισα και έχανα τις αισθήσεις μου, τις δυνάμεις μου. Βέβαια, θα λιποθυμούσα. Τη σωματική μου. Μα χωρίς νερό άνθρωπος ζει. Και ξέρεις, σκεφτόμουν να λέω, αν εγώ πέσω κάτω, ποιος θα είναι κοντά στο παιδί. Αυτό σκεφτόμουν, Βίκη μου. Ποιος θα είναι κοντά στο παιδί. Και έλεγα, Παναγία μου, δώσε μου δύναμη. Και τότε πραγματικά, Βίκη μου, είδα απ' έξω από το τζάμι να έρχεται η τραπεζοκόμα αυτή, της οποίας πραγματικά ήταν ένας άγγελος για μένα εκείνη την ώρα. Και της λέω, κυρία Μαρία, η κυρία Μαρία Γλινού. Ναι, η κυρία Μαρία Γλινού. Να σας πω ότι μετά έμαθα και το όνομά της. Είμαι σίγουρη. Δεν ήξερα μέχρι τότε, τραπεζοκόμης, ναι. Και της λέω, πεθαίνω, πεθαίνω, πεινάω, δεν έχω άλλες δυνάμεις, νερό, νερό.
Με κατάλαβε, ίσπραξε αυτό το πράγμα που της είπα εγώ, ότι ένας άνθρωπος εκείνη την ώρα χάνει τις δυνάμεις του κτλ. Ήταν ένας αγγελός μου, ήταν άγγελος φυλακάς μου εκείνη την ώρα και έτρεξε και μου έφερε λίγο φαγητό και νερό. Μπορεί στην καθημερινή ζωή να μην είναι τίποτα αυτό, αλλά αυτό ήταν που μου έδωσε δύναμη σωματική, δύναμη της ψυχής, δύναμη, κουράγιο και όλα αυτά. Και συνεχίσατε και να συνέχισα είστε τον αγώνα να είμαι κοντά στο παιδί επί αρκετό χρονικό διάστημα. Κάναμε μετά και άλλες εγχειρήσεις και βγήκαμε και πήγαμε σε κανονικό δωμάτιο, γιατί το πήρα και τυφλό και δεν μίλαγε τίποτα. Τυφλό? Έτσι, ναι. Επιπλοκές από την εντατική. Δεν έβλεπε και δεν μίλαγε. Και μου λέγανε ότι δεν πρόκειται να ξαναδεί ούτε να ξαναμιλήσει και τελικά, το παιδί. Βλέπει το παιδί? Βέβαια. Μια χαρά. Πήγαμε σχολείο, πήγαμε γυμνάσιο. Τι λέτε τώρα? Δόξα τω Θεώ. Σε κανονικό σχολείο? Σε κανονικό σχολείο, Βίκη μου. Σε κανονικό σχολείο, ναι. Σε κανονικό σχολείο. Το έβγαλε, είχε πολύ θέληση ψυχής μέσα το παιδί και πολύ δύναμη. Και εσείς το ίδιο? Εγώ το στήριζα, Βίκη μου. Ενώσατε τις δυνατές ψυχές σας. Μόνον έτσι γίνονται θαύματα. Να είστε καλά. Από την ένωση της ενέργειας δυνατών ψυχών γίνονται θαύματα. Το πιστεύω. Και εδώ η απόδειξη. Και το αποτέλεσμα ήταν το παιδί. Μετά από αρκετό καιρό, αν καταλάβετε, μπήκαμε 14 Σεπτεμβρίου και βγήκαμε παραμονή του Αγίου Γεωργίου 23 Απριλίου, που ήταν η γιορτή του άντρα μου. Τόσο καιρό. 7 μήνες. 7 μήνες. Στο νοσοκομείο. Εντάξει, έβγαινα λίγο να πάω ορισμένες φορές στην δουλειά μου, γιατί μετά που γιατί εγώ έπρεπε να το μάθω να γράφει, δηλαδή να κάνω τζαλιές. Ήτανε 13-14 κιλά όταν μπήκε στην εντατική και το πήρα 5,5 κιλά. Ήτανε ένα πλασματάκι σαν αυτό. Δεν μπορούσες ούτε να σας ρωτήσω κάτι. Πώς μπορούσατε να φεύγετε από τη δουλειά σας? Πώς σας έκανε κάποιος αντικατάσταση? Όχι, εγώ είχα μόνη μου τη δουλειά εκεί, τα γραφεία. Ναι. Και τότε πραγματικά ο άντρας μου έδειξε όλη αυτή τη δύναμη ψυχής που είχε και τη θέληση και πήγαινε αυτός και καθάριζε. Δηλαδή έκανε τώρα, βέβαια, κυρία Μαύρου? Έκανε αυτό πραγματικά. Έκανε αυτό στην καθαρίστρια στη θέση σας για να είστε εσείς δίπλα στο παιδί? Τις ώρες βέβαια, γιατί είδε ότι αυτό που ήταν το παιδί εκεί πέρα το αγάπησε πάρα πολύ, ήθελε τη φροντίδα, ήθελε την αγάπη μας. Συγχαρητήρια. Ήθελε όλη αυτή τη συμπαράσταση. Μπράβο. Και πραγματικά ήταν το στήριγμά μου και αυτό. Την κυρία αυτή την ξαναείδατε, την κυρία Μεργινού? Όσο ήμουνα εκεί στο νοσοκομείο όλο αυτό το διάστημα, ήταν ως τραπεζοκόμα, με βοηθούσε συνέχεια, δηλαδή μου έφερνε φαγητό. Συνέχισε να σας βοηθάει? Βέβαια, βέβαια, να με στηρίζει στο δωμάτιο μετά που πήγαμε. Και εκτός από αυτού, όποτε κατέβαινα στην εκκλησία, γιατί είχε και την επιμέλεια της εκκλησίας και εκεί πραγματικά στην Αγία Σοφία μου μιλούσε, μου έδινε δύναμη, κουράγιο και δύναμη. Αγία Σοφιά είναι το η Αγία Σοφία, ναι, Αγία Σοφία στο νοσοκομείο παιδών. Και μου έλεγε να έχεις δύναμη, να έχεις πίστη και όλα θα πάνε καλά. Ήταν το στήριγμά μου, ήταν το κάτι άλλο. Και γι' αυτό θέλω να τη συναντήσω, να τη βρω πάλι αυτή τη γυναίκα για να πάρω πάλι δύναμη, να μου ανανεώσει αυτό, την ηθική υποστήριξη, την ψυχική υποστήριξη. Όλο αυτό το πράγμα. Ναι. Γιατί την είχα χάσει. Δεν είχα τηλέφωνο, δεν είχα αυτό. Είχα ρωτήσει κάποια στιγμή στον παιδόν που είχα πάει για κάτι εξετάσεις, αλλά μου λένε πήρε σύνταξη, έφυγε. Καλά, πούμε και με τόσα θέματα εσείς που είχατε να αντιμετωπίσετε στην καθημερινότητά σας με αυτό το παιδί. Περισσότερο, πραγματικά. Τώρα τι να λέμε, είχατε εδώ Γολγοθά να διανύσετε και τον διανύσατε με επιτυχία και συνεχίζετε να τον διανύετε. Και το παιδί πήγε σχολείο, λοιπόν? Ναι, μετά φύγαμε από το Μαρούσι και πήγαμε στο Μεγάλο Πεύκο, γιατί οι ανάγκες των παιδιών αυτών τελείως διαφορετικές από τις ανάγκες των απλών παιδιών που μπορείς να στηρίξεις ένα παιδί. Και εγώ δεν είχα την υποδομή στο σπίτι μου για να βάζω το καρότσι, γιατί μετά ήταν σε καρότσι αναπηρικό το παιδί. Και πούλησα ένα διαμέρισμα που μου είχαν δώσει οι γονείς μου πρίκα στο Περιστέρι και πήγα και πήρα ένα οικόπεδο στο Μεγάλο Πεύκο μεγάλο και έφτιαξα εκεί 3 δωμάτια, δηλαδή σαλόνι, έτσι, κρεβατοκάμαρα, χολ κτλ. Για να έχει την ευχέρεια το παιδί με το καρότσι να είναι αυτόνομο πλέον. Εγώ εκεί πλέον εστίαζα ότι αφού το παιδί είναι στη ζωή και πάει καλά, πρέπει από εκεί και πέρα να το βγάλω στην κοινωνία, να το εντάξει, έτσι, να το εντάξει στην κοινωνία, να αποκτήσει και αυτό, να έχει όλη την πρόσβαση σε ό,τι δικαιούται να έχει ένας άνθρωπος. Έφτιαξα απ' έξω ράμπα, να ανεβαίνει το παιδί και μέσα στο σπίτι να κινείται άνετα.
Πήγαμε εκεί σχολείο, στο Μεγάλο Πεύκο. Εσείς αφιερώσατε τη ζωή σας αυτό, έτσι. Ό,τι είχατε και δεν είχατε το πουλήσατε για αυτό το παιδί. Ήτανε και είναι το νόημα της ζωής μας. Διότι και εμείς παίρνουμε δύναμη και δίνουμε. Παίρνουμε αγάπη, δίνουμε αγάπη. Ό,τι δώσεις παίρνεις. Και αυτό έχει μια ανταπόκριση. Και το παιδί είναι Εγώ μια πραγματικά χαρά. αυτό θέλω τώρα να σας ρωτήσω. Είμαι βεβαία, το έχουν καταλάβει όλοι, ότι έχετε δώσει πάρα πολλή ενέργεια, έχετε δώσει πάρα πολλά μερόνυχτα, έχετε δώσει τον περισσότερο χρόνο της ζωής σας σε αυτό το παιδί. Πάνω σε μια Τι καρέκλα. έχετε πάρει? Αυτή την αγάπη που σε κοιτάνε τα μάτια του, αυτή την θαλπορή που σε κοιτάει και μου λέει Μερούλα μου και Γιωργούλη μου. Έτσι μας λέει. Μερούλα μου και Γιωργούλη μου. Ξέρει ότι δεν είστε οι γονείς του? Του έχετε Πλέον εξηγήσει? του εξηγήσαμε μετά και να σου πω, Βίκη, αν μου επιτρέπεις, ότι μέσα από τη δική σου εκπομπή την παρακολουθούσαμε πάντα, που είμαι στο Μεγάλο Πεύκο και σας βλέπαμε συνέχεια. Κατάλαβε τη λέξη ανάδοχη. Του εξήγησα, ναι, του εξήγησα τι σημαίνει να είσαι ανάδοχη μητέρα, ότι μεγαλώνεις ένα παιδί, αλλά φυσικά δεν σε έχω γεννήσει εγώ, αλλά σε μεγαλώνω. Και τότε του είπα ότι μπορεί η μαμά σου να είναι κάπου μακριά και να μην μπορεί να έρθει τώρα να σε δει. Στέλναμε κάρτες. Χριστούγεννα, Πάσχα. Στην υποτιθέμενη μαμά, όπου βρίσκεται μαμά, όπου βρίσκεται υποτίθεται. Εξεδήλωσε το ενδιαφέρον να συναντήσει και να γνωρίσει την μητέρα του, τη βιολογική? Βίκη μου, όχι. Γιατί δεν έχει ζητήσει να πει ότι θέλω να πάω στη μαμά μου, γιατί από ό,τι μου είπε και ψυχολόγο. Ναι, παίρνει τόσο αγάπη, τόσο φροντίδα. Αισθάνεται τόσο άνετα το παιδί και ασφάλεια, που εντάξει. Ένα πρόσωπο άλλο εκείνες τις ώρες δεν νομίζω... Τι έκκληση θέλετε να κάνουμε τώρα στην μητέρα του παιδιού αυτού ή σε οποιονδήποτε βιολογικό συγγενή? Έτσι, ναι. Μας ακούει? Θέλω πραγματικά, ακούγοντας την ιστορία, γιατί μόνο η μάνα τη γνωρίζει αυτή την ιστορία και ορισμένα χαρακτηριστικά που μπορεί να έχει το παιδί της, όταν ακούσει αυτή την ιστορία, σπίθα δηλαδή αυτή τη συζήτηση, Βίκη μου, να φτάσει στις ρίζες του, να φτάσει στην ψυχή της, στην καρδιά της και να ανταποκριθεί. Θυμήστε μας λίγο σε ποια πολυκατοικία, ποιας περιοχής συγκεκριμένα βρέθηκε? Κάπου στους Αγίους Αναργύρους Κολωνό, δεν ξέρω ακριβώς. Και πάλι να πούμε την ημερομηνία. 26 Οκτώου. 25 προς 26 Οκτώου. Αυτό είναι από το χαρτί της Εκεί λοιπόν κοινωνίας. εγκαταλείφθηκε το παιδί σε μια πολυκατοικία στους Αγίους Αναργύρους, ήδη χειρουργημένο μία φορά. Από τη μητέρα του. 26 Οκτώου, χρονολογία. 1996. Το 96. Ναι. Αν αυτό λέει κάτι σε κάποιον, ας επικοινωνήσει μαζί μας 212-212-50-10. Είναι πολύ σημαντικό για το μέλλον και τη συνέχιση της πορείας αυτού του παιδιού. Ήταν ήδη μια φορά χειρουργημένο. Άρα είναι ένα στοιχείο που η μητέρα το γνωρίζει. Είναι επίσης κάτι που διαφοροποιεί από άλλες παρόμοιες περιπτώσεις. Ένα παιδί που το αφήσανε εκεί χειρουργημένο. Πού είχε χειρουργηθεί ήδη? Σε ποιο από τα θέματα του? Στο κεφάλι? Ναι, ήταν στο κεφάλι, παροχετευμένη η βαλβίδα. Μάλιστα. Και ήταν και στη μηνιονογκοκύλη. Και τη μηνιονογκοκύλη είναι πίσω. Μάλιστα. Το οποίο αυτό είχε καθαριστεί, δεν ξέρω σε ποιο νοσοκομείο. Εδώ πάντως στην Ελλάδα δεν έχει γίνει η εγχείρηση αυτή. Α, σας είπαν έτσι? Ναι, δεν υπάρχει εδώ στα νοσοκομεία αυτή η εγχείρηση. Δεν έχει γίνει δηλαδή με αυτό το παιδί. Άρα λοιπόν το παιδί εγχειρίστηκε κάπου στο εξωτερικό και μετά ήρθε εδώ και, ναι, και εφόσον δεν λειτουργήσε αυτή όλη η προσπάθεια, εγκαταλείφθηκε. Ναι. Δηλαδή, μόλις γεννήθηκε το παιδί, απευθείας χειρουργήθηκε, γιατί έπρεπε να καθαριστεί. Δεν θα επιζούσε διαφορετικά. Μάλιστα. Όπως μου το είπαν νευροχειρουργοί. Τέλος πάντων, αυτό είναι κάτι που μπορεί και να μην το μάθουμε ποτέ. Από πού ήρθε το παιδί και τι εθνικότητα είναι η μαμά. Ίσως και να το μάθουμε, και αυτό θα είναι ευχής έργων απόψε, να έχουμε κάποια νέα. Αλλά επίσης ευχής έργων θα είναι να έχουμε βρει την κυρία Μαρία Γλινού, τη γυναίκα που σας έδωσε δύναμη, τροφή, κουράγιο, εμψύχωση, όταν νιώθατε ότι όλες οι δυνάμεις σας εγκαταλείπουν και αυτό το παιδί θα μείνει αβοήθητο στη μοίρα του. Γιατί αν εσείς πέφτατε, το παιδί δεν θα είχε καμία σωτηρία. Αυτό ήταν το πιο συγκλονιστικό σημείο της ζωής μου για μένα. Έχει 17 χρόνια που την είχατε γνωρίσει. Έχει 17 χρόνια να την δείτε μπροστά σας. Εμείς τη βρήκαμε. Στην Ηλίουπολη. Μάλιστα. Λοιπόν, έχει 2 παιδιά, έχει 2 εγγόνια. Πώς έχετε και εσείς εγγόνια. Χαίρομαι. Εργάζεται ακόμη στο ΠΕΔΟΝ, όχι πια ως τραπεζοκόμος, αλλά ως τραυματιοφορέας. Ίσως γι' αυτό δεν μπορέσατε να τη βρείτε.
γιατί έχει αλλάξει ειδικότητα. Μάλιστα. Παραδώσαμε το πακέτο σας και ειδού ο άνθρωπος που σας στήριξε τότε που το χρειαζόσασταν όσο ποτέ. Ευχαριστώ πολύ. Η αποστολέας κυρία Μαύρου είναι μια γυναίκα σπάνια. Είναι πραγματικά από εκείνες τις στιγμές που οι λέξεις δεν φτάνουν για να περιγράψει κανείς το μεγαλείο της ψυχής και της αξιοσύνης ενός ανθρώπου. Θα παραδώσω λοιπόν το πακέτο της στον άνθρωπο που κάποτε της έδωσε δύναμη, την κυρία Μαρία Γλινού. Την εντοπίσαμε στην Ηλιούπολη και πάμε να τη συναντήσουμε. Καλημέρα σας. Κυρία Μαρία Γλινού, κάνετε. Καλά είστε. Βλέπετε την εκπομπή μας, γι' αυτό με αναγνωρίσατε. Βέβαια. Δεν μου πεις ότι έχω πακέτο. Ακριβώς, έχετε πακέτο. Το περιμένατε ποτέ αυτό? Για να σου πω ότι εδώ και μήνες είχαν προαίσθημα ότι θα έρθω και εγώ στο πακέτο, αλλά δεν έχω κάποιον να με περιμένει. Τους έχω όλους τακτοποιημένους. Και όμως υπάρχει ένα πρόσωπο που θέλει να σας διαφορά. Είναι καλό. Και γι' αυτό απευθύνθηκε στην εκπομπή μας. Και όλα είναι για καλό, εννοείται. Για να δούμε. Και αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να πάρετε αυτό το κλειδάκι και να έρθετε στο στούντιό μας. Και όλα θα αποκαλυφθούν εκεί. Είναι παραδείσου. Ακριβώς, είναι την παραδείσου. Έτσι να απογελαστεί πάντα. Είναι κάτι που δεν το περίμενα ποτέ από την έρευνα στην εκπομπή, παρότι παρακολουθεί πάντα. Είναι πάρα πολύ αξιόλογη. Δεν το περίμενα ποτέ, έλεγα ότι θα κάνει πλάκα το μυαλό μου, αλλά τελικά αποδείχθηκε πραγματικότητα. Μην μου απαντήσετε κάτι τώρα, πάρτε το χρόνο σας. Εντάξει, θα το σκεφτώ. Και η απόφαση είναι δική σας. Θα δείξει. Έγινε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σου μέρα. Να είστε καλά. Καλημέρα. Γεια σας. Μαράκι μου, Αγγελέ μου, στήριγμά μου. Ω, μου, Χριστέ μου, Βίκη μου. Αυτή είναι, έτσι. Ναι. Αυτή δεν ξεχνάω ποτέ τα μάτια της, το χαμόγελό της. Ποτέ. Ακόμη χαμογελάει. Ναι. Λοιπόν, καλό το Δημήτρη. Πριν τον καλέσω, πείτε μου τι βάλατε στο πακέτο. Ναι, έχω βάλει μια εικονίτσα της Αγίας Σοφίας. Γιατί το εκκλησάκι που υπήρχε μέσα στο παιδό που συνεδριώσασταν με τη Μαρία. Σε βιβλιαράκι. Αυτό το είχα από τότε, Βίκη μου. Το κρατήσατε. Ναι, από το 1998 που ήμουνα εκεί και είχα πάει στην εκκλησία και πήρα το βιβλιαράκι επί αυτό και το είχα από τότε. Την εικονίτσα και μια φωτογραφία του παιδιού, όχι τίποτα άλλο. Για να το δει πώς είναι σήμερα, Βίκη μου. Ότι μεγάλωσε. Ότι μεγάλωσε το παιδί αυτό. Ότι τα κατάφερε, τα καταφέρατε. Μετά από τόσες εγχειρήσεις. Και εκείνη τα κατάφερε μαζί σας. Ήταν σημαντική η συμβολή της εκείνη την κρίσιμη στιγμή. Ναι, Βίκη. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να καλέσουμε τον Δημήτρη. Να μας πει, έλα Δημήτρη μου. Αν απόψε θα μπορέσουμε σε ένα κομμάτι να δώσουμε χαρά και ευχαρίστηση σε αυτή την υπέροχη μοναδική γυναίκα. Καταρχήν, κύριε Μαύρου, θα ήθελα να σας συγχαρώ και εγώ από την πλευρά μου. Μπράβο, Δημήτρη. Για την αγάπη σας και τη φροντίδα που έχετε δείξει σε αυτό το παιδί που τόσο πολύ το έχει ανάγκη. Να είστε καλά. Ό,τι και να πω είναι λίγο, πραγματικά. Να είστε καλά. Η κυρία Γλινού επίσης έχει ένα ένστικτο ότι αυτή την περίοδο θα έχει πακέτο. Ναι. Ίσως δεν είναι τυχαίο. Ακριβώς. Το άκουσα. Δεν είναι τυχαίο όλα αυτά τελικά. Το είπα από την αρχή. Με το που ξεκινήσαμε να κουβεντιάζουμε εδώ με την κυρία Μαύρου, εγώ είπα ότι δεν υπάρχει τυχαιότητα στα γεγονότα. Έχω καταλήξει σε αυτό και να επιβεβαιώνεται από μικρά ή και μεγαλύτερα σημεία σήμερα απόψε εδώ. Πες μας, Δημήτρη, είμαστε όλα αυτιά για σένα. Αποφάσισε να είναι απόψε κοντά μας. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Μαράκι μου. Στο ένα κομμάτι της αναζήτησης έχουμε πάει πολύ καλά. Ελπίζουμε να έχουμε αποτελέσματα μετά την απόψινή προβολή και στο άλλο κομμάτι της αναζήτησης. Και ξαναθυμίζω, 212-212-5010. Αν μας ακούει οποιοσδήποτε συγγενής ή οποιοσδήποτε άνθρωπος γνωρίζει κάτι για την προέλευση αυτού του παιδιού. Μακάρι. Πάμε από την άλλη πλευρά όλοι μαζί να υποδεχθούμε την κυρία Μαρία Γλινού. Ελάτε, κυρία Γλινού. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλώς ήρθατε. Όλα καλά?
Επιτέλους θέλετε πολύ. Βλέπετε την εκπομπή, να φανταστώ. Πάντα. Και είχατε ένστικτο ότι θα έρθετε. Πάρα πολλούς μήνες. Απίστευτο. Γενικά λειτουργείτε με ένστικτο στη ζωή σας. Αν σου τύχει. Σας έχει τύχει άλλες φορές? Ναι. Άρα λοιπόν το έχετε το χάρισμα. Καθίστε παρακαλώ. Όπως και σε αυτό εδώ. Από μήνες. Από μήνες. Από μήνες. Μπορεί από την άνοιξη, από το καλοκαίρι, δεν μπορώ να πω με σιγουριά, αλλά ήμουνα πάρα πολύ έντονο το αίσθημα ότι θα έρθω κι εγώ εδώ. Παρά το γεγονός ότι όπως άκουσα είπατε ότι δεν έχετε κάτι να σας κανέναν, ούτε να με κάποιον περιμένει, να σας ψάχνει ή κάποιον να ψάχνετε. Εκκρεμότητες, ναι. Τότε πού να έρχεται? Δεν ξέρω, αφού έλεγα, λέω αστείο μου κάνει το μυαλό μου, πλάκα. Το μυαλό σας δεν σας κάνει καθόλου αστείο όμως. Όταν με ειδοποίησαν από τη δουλειά μου ότι μου στείλατε αυτό το χαρτί, έμεινα έκθαμβη. Τώρα και για εδώ μέσα κάτι μου έρχεται στο μυαλό. Τι λέτε τώρα, σοβαρά? Ναι, γιατί όταν αναρωτιόμουν ποιος μπορεί να με ψάχνει και ποιος να είναι και τι να μου έχουν βάλει στο πακέτο, και μου ερχόταν η εικόνα στο μυαλό μου, μια φωτογραφία. Συγγνώμη. Τι εννοείτε? Τι φωτογραφία? Από ένα μωρό. Ναι. Αυτά. Τι μωρό? Ένα μωρό παιδί που γνώριζα πριν πολλά χρόνια όταν ήταν νεογέννητο. Εκείνο δεν με ξέρει. Πού? Στο νοσοκομείο. Στο παιδόν? Ναι. Είχε κάποια ιδιαιτερότητα αυτό το παιδί? Ήταν ένα μωρό που το είχε πετάξει, όχι πετάξει ακριβώς, το είχε βάλει η μητέρα του στα σκουπίδια για να το βρούνε. Έτσι πιστεύω. Δεν το είχε πετάξει καμία μάνα, δεν πετάει το παιδί της. Το βρήκανε, το πήγανε στην αστυνομία και το φέρανε στο νοσοκομείο. Πείτε μου τώρα εσείς, αν δεν λέγεται μεταφυσική η απόψινή εκπομπή, τι μπορεί να λέγεται? Όχι, πείτε μου εσείς. Είχατε λοιπόν το ένστικτο ότι εκεί πέρα υπάρχει μια φωτογραφία? Ναι, τώρα όλοι θα νομίζουν ότι το έχουμε στήσει, έτσι. Ανοίγω το πακέτο και μου ερχόταν η εικόνα ενός μωρού που έχω δει. Οκ, ανοίξτε το πακέτο. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα. Τα συμπεράσματα δικά σας. Αυτό είναι το κλειδί του παραδείσου για πολλούς, αλλά μπορεί να είναι και το κλειδί της κρίσεως για πολλούς. Μα και είναι απίστευτο κλειδί... αυτό που μου περιγράφετε. Ότι θα ανοίγατε... Βοηθήστε λίγο παρακαλώ στο σήκωμα. Πάρτε το στα χέρια σας και ανοίξτε το, παρακαλώ. Είναι η εικόνα της Αγίας Σοφίας. Ναι. Είναι το παιδί αυτό που σας λέω. Όντως. Ο Αλέξανδρος. Εντάξει, έχει σηκωθεί η τρίχα μου. Δεν υπάρχει, έτσι. Το ζούμε όλοι αυτό, έτσι. Δεν είμαι μόνη μου. Μόνο που είναι σε όλοι μεγάλη ανατριχιάσαμε. ηλικία. Ναι, είναι σήμερα. Είναι σήμερα, αυτό έτσι. σημαίνει ότι τα κατάφερες. Ολόκληρο παλικάρι έγινε. Αυτό είναι το παιδί μου. Το είχατε αγαπήσει κι εσείς? Και ποιος άλλος? Αυτή η γυναίκα έπρεπε να είναι στη θέση μου. Εδώ που είμαι εγώ. Ποια γυναίκα? Η Μαρία. Στα χέρια της είναι. Αυτή η γυναίκα, εάν υπάρχει Νόμπελ μάνας, πρέπει να της το δώσουνε. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Μας δίνει δύναμη. No kidding. Η Μερούλα και η Γιωργάκη τι είναι για σένα? Σαν γονείς μου και δεν σε αγαπώ. On that beautiful mind, I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. Ήταν ένας αγγελός μου, ήταν άγγελος φυλακάς μου εκείνη τώρα και έτρεξε και μου έφερε λίγο φαγητό και νερό. Αυτό ήτανε που μου έδωσε δύναμη σωματική, δύναμη της ψυχής, δύναμη, κουράγιο και όλα αυτά. Και συνεχίσατε και να είστε συνέχισα τον δίπλα στο αγώνα παιδί. να είμαι κοντά στο παιδί επί αρκετό χρονικό διάστημα. Κάναμε μετά και άλλες εγχειρήσεις. Το πήρα και τυφλό και δεν μίλαγε Και τελικά, το παιδί. Βλέπει το παιδί. Βέβαια. Μια χαρά, πήγαμε λέτε σχολείο, τώρα? πήγαμε γυμνάσιο. Τι λέτε τώρα? Είχε πολύ θέληση ψυχής μέσα το παιδί και Εσείς? πολύ δύναμη. Και εσείς το ίδιο. Αυτή η γυναίκα έπρεπε να είναι στη θέση μου.
Εδώ που είμαι εγώ. Ποια γυναίκα? Η Μαρία. Στα χέρια της είναι. Αυτή η γυναίκα, εάν υπάρχει Νόμπελ μάνας, πρέπει να της το δώσουνε. Γιατί αυτή η γυναίκα... Νομίζω ότι έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτή η γυναίκα... Ήταν πολύ ωραία πρόταση ήταν αυτή, μια Νόμπελ γυναίκα μάνας, αυτή τη γυναίκα. Με άντρα, 2-3 παιδιά, δεν θυμάμαι καλά. Με οικογένεια, εργαζόταν, αλλά δεν θυμάμαι πού. Καθαρίστρια ήταν. Και η αγάπη της όταν ήρθε ξαφνικά, γιατί εγώ εργαζόμουν τότε τραπεζοκόμος και απέναντι από την κουζίνα ήταν το δωμάτιο με το μωρό, που όταν μου είπανε για την περίπτωση του παιδιού, το επισκεπτόμουν, ήμουνα συνέχεια κοντά του. Δεν μπορούσα βέβαια να του προσφέρω φαγητό γιατί δεν επιτρεπόταν σε εμάς. Αλλά όσο μπορούσα πήγαινα κοντά και του έκανε παρέα και αυτά τα μάτια του ήταν σαν να σε κοιτάζει ένας μεγάλος. Αυτό το παιδί όταν ήταν μωρό και το είχε η Μαρία, είχε περάσει μεγάλο γολγοθά στην υγεία του, με εγχειρήσεις στο έντερο. Η πίστη της και η αγάπη της Μαρίας στο να φροντίσει και να κρατήσει στη ζωή αυτό το παιδί, από τη μια τράβαγε ο χάρος, από την άλλη Μαρία. Και νίκησε η Μαρία. Και νίκησε η Μαρία. Νίκησε η αγάπη. Γιατί αυτή είναι της το χάρισε ο Θεός αυτό το παιδί. Γιατί το άξιζε. Θέλετε να σας αποκαλύψω το πρόσωπο, το αποστολέα? Κοιτάξτε εκεί και αποκαλύψτε το. Μαρία. Μαράκι μου. Αυτός είναι ο άγγελος. Αν δεν ήταν αυτή η γυναίκα, ο Αλέξανδρος δεν θα υπήρχε. Το ξέρω. Μιλήστε, κυρία Μαύρα. Μαρία μου, στήριγμά μου, άγγελέ μου. Τι πάντα κάνεις, σε Μαρία? σκέφτομαι. Πάντα σε σκέφτομαι. Καλά είμαι, Μαράκι μου, καλά με τη δύναμη Εγώ όλα του τα Θεού. χρόνια αναρωτιόμουν πού να είσαστε, πώς να είναι ο Αλέξανδρος, πού ζείτε, πώς Πάντα σε είχα στο μεγαλώνετε. μυαλό μου. Ναι, πάντα σε είχα στο μυαλό μου, γιατί ήξερα και εσύ ως Μανούλα το σκεφτόσουν, γιατί πάντα ήσουν κοντά στο παιδί και μου δίνεις και δύναμη, Μαρία μου, συνέχεια. Η μάνα Μαρία είναι το μεγαλύτερο αγαθό που υπάρχει στον κόσμο. Έτσι, Μανούλα. Και πόσο μάλλον η μάνα σαν και σένα, Μαρία. Υποκλίνομαι και στις δύο. Δεν ξέρω, Μαράκι μου, αλλά αυτό ήταν κάτι πολύ θεϊκό και η Παναγία βοήθησε να μεγαλώσει στα χέρια μας, γιατί το έχω συνέχεια, Μαράκι μου, το παιδί αυτό στα χέρια μου και αυτό ήθελα να το μάθεις. Μεγάλωσε, είναι τώρα 19 χρονών και αν σου πω ότι του στείλανε και χαρτί να πάει στο στρατό, θα το πιστέψεις, Μαράκι μου. Θα πιστέψεις ότι αυτό το παιδί που κινδύνευε κάθε μέρα που παρακαλούσε με το Θεό να φτάσει να του στείλουν χαρτί να πάει στρατιώτης. Σήμερα είναι η εκπομπή των θαυμάτων. Διώξτε το κεντρικό πακέτο. Αχάκια μου, άγγελέ μου. Ήρθε η στιγμή να συναντήσετε έναν άγγελο επί γης. Και πολλά χρόνια αναρωτιόμουν. Και εκείνη σας θεωρεί εσάς άγγελο και ήθελε πραγματικά να σας συναντήσει και να σας πληροφορήσει και όλα αυτά τα σπουδαία που έχουν συμβεί στη ζωή του παιδιού όλα αυτά τα χρόνια. Ότι το παιδί είναι γερό πρώτα απ' όλα. Είναι καλά, πήγε σχολείο. Γιατί αυτό είναι το δικό μου παιδί, αλλά το ίδιο και το δικό σας παιδί. Άγγελε μου, Μαρία μου, τι χαρά είναι αυτή σήμερα. Καλή μου, άγγελε μου, στήριγμά μου, σε ευχαριστώ πολύ όλα τα χρόνια. Δόξα τω Θεώ που υπάρχεις. Και εσύ, Μαρία μου, που είσαι το Θεό που υπάρχεις. Και δίνεις δύναμη στους ανθρώπους. Και είχα πάντα στο μυαλό μου τα λόγια σου, τα μάτια σου, τη βοήθεια αυτή δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Ελάτε να καθίσετε, κυρία μου. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Πέρασαν 17 χρόνια. Ξέρετε πόσο πιο όμορφη έχει γίνει, πόσα χρόνια που έχω να τη δω. Ήταν σε ένταση τότε και σε αγωνία η γυναίκα. Έτρεμε κάθε μέρα για τη ζωή του παιδιού που ήταν το παιδί της ψυχής της. Τέτοιος άνθρωπος δεν υπάρχει. Παρακαλώ να της δώσετε το Νόμπελ μάνας όταν το βγάλετε. Μαρία μου, σε ευχαριστώ που το λέτε. Ναι, αυτό, ένα λιθαράκι βάζουμε στην κοινωνία και ένα λιθαράκι στη ζωή. Εσύ, Μαρία μου, εσείς κουβαλήσατε έναν ογκόλιθο σαν του Σύσυφου και τον έχετε ανεβάσει μέχρι την κορφή. Προσκυνώ. Τίποτα άλλο. Η Μαρία έκανε και στις δυο σας, τα ξέρω. Προσκυνώ. Πραγματικά θέλω να σας φιλήσω το χέρι. Εγώ.
ή τι να πω. Δεν έχω λόγια. Τι λέτε τώρα, εμείς είμαστε όλοι πολύ λίγοι μπροστά σας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Που ήρθατε με δύναμη και υγεία. Συνεχίστε αυτό που κάνετε, είναι έργο Θεού. Το ξέρετε καλύτερα από όλους. Χαίρομαι. Ευχαριστώ. Όπως πρέπει. Ευχαριστώ, Μαρία Γλυκιά. Πάρε και τη φωτογραφία, γιατί ξέρω ότι θέλεις να έχεις κάτι τον άλλο. Το είδες το αντράκι μας πώς είναι. Κοίταξε το, κούκλος άντρας. 19 χρονών, Έχετε Μαρία να πείτε μου. τώρα για το παιδί και θα το δείτε, έτσι. Ναι, Θα τη δω. Γεια σας, ευχαριστούμε. Εμείς για τα μαθήματα. Εμείς ευχαριστούμε. Τρε Μαρία, δεν σου το είχα, βρε Μαρία. What would I do without your smart mouth, drawing me in and you kicking me out? Φύγαμε από τη Νέα Πέραμο που ήταν δικό μας το σπίτι. Ήρθαμε εδώ για τον Αλέξανδρο γιατί έπρεπε να κάνει ιαματικά μπάνια για τα ποδαράκια του. Μας άρεσε και μείναμε εδώ πέρα. I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. Αλέξανδρε, σου φέρνω το γάλα σου να πιείς. Έλα παιδί μου, κάτσε λίγο πιο καλά μέσα. Εκεί και πεις το γαλατάκι σου. Out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Πού σε πάρεις? Σε φορώ στα Ολυμπιακού τα τέτοια, μπαίνω... Είσαι Ολυμπιακός? Ναι. Και μπαίνω, ακούω συνθήματα. Αυτό, παίζω παιχνίδια. Έχεις πάει ποτέ γήπεδο? Όχι. Θέλεις να πας? Ναι. Να δεις την ομάδα σου? Ναι, δεν έχω πάει. Ποιος είναι αγαπημένος παίκτης? Από το ποδόσφαιρο ο Μητρόγλου. Of me, and you give me all. Του αρέσει να μαθαίνει, ρωτάει, θέλει να ενημερώνεται. Είναι πολύ καλό παιδί και πάνω απ' όλα είναι και πολύ συνεργάσιμο παιδί. To tell you, even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around. Είμαι σπιτονοικοκυράτης εδώ και 3 χρόνια. Κάνουν τα πάντα για αυτό το παιδί. Και πάντα με ένα χαμόγελο. Άμα δεν υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι, τι θα γινόταν το παιδί αυτό. Είναι τελείως ηρωικό και μακάρι να μπορούσαμε όλοι να μιμηθούμε τους ανθρώπους αυτούς. My head's underwater, but I'm breathing. Είναι το παιδί της καρδιάς μου, γιατί έχει την ανάγκη μας και πρέπει να του δίνουμε περισσότερη αγάπη από ό,τι στα άλλα παιδιά. Είναι ο τρίτος μου γιος. All of you, love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Ο Αλέκος μας δίνει δύναμη για να τον προσέχουμε και να τον έχουμε στα οπό που πλένε. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all. Μακάρι ο Θεός να το βοηθήσει να ανοίξει τα φτερά του, να ζήσει τη ζωή όπως όλα τα άλλα τα παιδιά, έστω και πάνω στο καρότσι μπορεί να γευτεί τη ζωή. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it. Θέλεις να βρεις την οικογένειά σου? Άμα θέλω, άμα δεν ποθυμούν, εγώ θέλω να το βρω. Η Μερούλα και η Γιωργάκης τι είναι για σένα? Σαν γονείς μου και δεν σε αγαπώ. And you give me all of you. Oh. Η σημερινή εκπομπή ήταν μια διδαχή.